Τόμ, Κατερίνα, πάμε να μιλήσουμε για έρευνα. πάμε να μιλήσουμε για έρευνα. Τι είναι λοιπόν έρευνα και γιατί τη χρειαζόμαστε? Τι είναι έρευνα? Για το marketing πάντα. Ωραία. Έρευνα λοιπόν είναι η ανάγκη μας να μάθουμε πράγματα που δεν ξέρουμε, πάνω στα οποία θα στηρίξουμε τις υποθέσεις μας για να πάρουμε αποφάσεις. Μερικές φορές νομίζουμε ότι ξέρουμε κάποια πράγματα. Μου λέει ένας φίλος κάποτε, φίλος και παλιός πελάτης, «Μα αυτό που μας είπατε το ήξερα». Λέω, έχετε κάνει έρευνα? Λέω, όχι. Λέω, άρα δεν το ξέρατε, το υποπτευόσαστε. Τώρα το ξέρετε. Άρα η έρευνα στην ουσία σου παρέχει όσο το δυνατόν πιο ακριβείς πληροφορίες για να μπορέσεις να πάρεις τις αποφάσεις που πρέπει να πάρεις για να κάνεις τη δουλειά στο marketing. Άρα όλοι οι marketeers, έτσι, γιατί για τους marketeers μιλάμε σήμερα, έρχονται μέσα στην έρευνα με μια υπόθεση ή έχεις και περιπτώσεις που δεν έχω καμία υπόθεση, τάμπουλα ράζα, πες μου εσύ. Ωραίο. Υπάρχει λοιπόν η περίπτωση που έρχεσαι χωρίς καμία υπόθεση. Δεν ξέρω τι να υποθέσω. Ας ψάξουμε να βρούμε τι συμβαίνει σε καινούριες αγορές, σε καινούρια προϊόντα καινοτόμα, σε πράγματα που δεν έχουν ξαναγίνει. Το δεύτερο είναι ότι έρχονται με κάποιες υποθέσεις και αυτό είναι και ο πιο επιστημονικός τρόπος. Κάνεις μια υπόθεση την οποία αποδεικνύεις ή αποδεικνύεις ότι είναι σωστή ή αποδεικνύεις ότι είναι λάθος. Υπάρχουν βεβαίως και οι περιπτώσεις που έρχεσαι με κάποια πρόθεση, όχι κάποια υπόθεση. Δηλαδή, θέλω να κάνω μια έρευνα για να αποδείξω αυτό, για να βρω αυτό. Η διαφορά από την υπόθεση είναι ότι στην υπόθεση και οι δύο απαντήσεις, η σωστή ή η λάθος υπόθεση, είναι εξίσου χρήσιμες. Στην πρόθεση, η λάθος απάντηση δεν είναι καθόλου χρήσιμη για το marketeer. Πόσο συχνά έχουμε τέτοιες περιπτώσεις, δηλαδή ότι έρχομαι να κάνω μια έρευνα γιατί θέλω to prove a point, να αποδείξω ένα point το οποίο ήδη έχω? Είναι αρκετά συχνά. Δεν νομίζω ότι είναι λάθος, με την έννοια του ότι είναι λάθος μόνο αν δεν αποδεχθείς την αλήθεια και προσπαθείς να την κουκουλώσεις στο τέλος, επειδή δεν σε συμφέρει. Αλλά το να πεις ότι θέλω να κάνω μια έρευνα, είτε για να αποδείξω στο αφεντικό μου αυτό το point, είτε για να αποδείξω στο κέντρο μου, στο εξωτερικό αυτό το point, είτε γιατί έχουμε εξοδέψει πάρα πολλά λεφτά και θα θέλαμε ιδανικά αυτά τα λεφτά που έχουμε εξοδέψει να έχουν πιάσει τόπο, δεν είναι μια κακή πρόθεση. Αυτό που είναι κακό είναι να πεις, έδειξε ότι δεν πήγε τόσο καλά. Ωραία, πώς μπορούμε να αλλάξουμε τα νούμερα ή να μην δείξουμε πράγματα ή να κρύψουμε την αλήθεια? Να μαγειρέψω δηλαδή λίγο. Ναι, είναι πολύ άσχημη λέξη για τους ερευνητές. Το να μαγειρέψω είναι μια πάρα πολύ άσχημη λέξη. Που δεν το θέλουμε. Η ερώτηση είναι αν τελικά μπαίνω στη διαδικασία να κάνω την έρευνα σαν marketeer και θα σε ρωτήσω μετά πώς μπορούμε να την κάνουμε και σωστά. Την ακούμε όμως τελικά? Κοίταξε, εδώ και πολλά χρόνια έχω αποφασίσει ότι θα ήθελα ιδανικά να μην κάνω έρευνες που ξέρω ότι άλλοι δεν θα τις ακούσουν. Καταρχήν, ποιος είναι ο recipient μιας έρευνας? Δεν είναι μόνο αυτός που την παραγγέλνει, μπορεί να είναι δυνητικά ένας ολόκληρος οργανισμός και ο καθένας να πάρει από αυτήν την πληροφορία που του είναι χρήσιμη. Μπορεί να είναι οι πωλήσεις, μπορεί να είναι το marketing, μπορεί να είναι η διοίκηση, μπορεί να είναι το οικονομικό, μπορεί να είναι μια σειρά από πράγματα. Το σημαντικό είναι αυτή η πληροφορία να διαδοθεί σε αυτούς που πρέπει να πάρουν τις αποφάσεις. Το αν θα πάρουν τις αποφάσεις με βάση αποκλειστικά αυτό που λέει η έρευνα, πάλι δεν είναι υποχρεωτικό. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που η έρευνα δεν έχει σταθμίσει ως καθοριστικός παράγοντας του να πάρεις μια απόφαση. Έτσι. Δηλαδή, πολλές φορές κάνεις μια έρευνα και σε ποια τιμή πρέπει να πουληθεί το προϊόν, για παράδειγμα. Ωραία. Η έρευνα λοιπόν σου λέει ότι ο καταναλωτής θα το αγόραζε κατά μέγιστο σε αυτή την τιμή και μετά αρχίζει και πέφτει. Όσο αυξάνει η τιμή, πέφτει η ζήτηση. Όμως οι παράγοντες που καθορίζουν μια τιμή για το marketing δεν είναι μόνο τι θέλει ο καταναλωτής, είναι τα κόστη σου, είναι η κερδοφορία που πρέπει να στηρίξεις. Άρα αυτή η έρευνα μπορεί τελικά να μεταβληθεί σε αυτή την τιμή δεν μπορούμε να βγάλουμε καν το προϊόν ή να πει ότι η έρευνα λέει ότι η ιδανική τιμή είναι χ, αλλά εγώ αν τη βγάλω στο χ συν 5 επιβιώνω. Στο χ συν 6 κερδίζω, στο χ πλην 1 δεν επιβιώνω. Άρα μπορώ να ξέρω, να κάνω τους υπολογισμούς μου, ανάλογα με το input που μου δίνει η έρευνα, να δημιουργήσω και τη στρατηγική μου στην αγορά, συνυπολογίζοντας και τους άλλους παράγοντες. Μπράβο. Συνυπολογίζοντας. Η έρευνα είναι ένα από τα στοιχεία. Είναι ένα από τα inputs. Ναι, ακριβώς. Είναι accurate, δηλαδή σου έχει τύχει να κάνεις εσύ έρευνα ή γενικά στο κομμάτι της έρευνας να την κάνουμε και τελικά να μην είναι ακριβώς τα πράγματα έτσι όπως
έδειξε η έρευνα? Ξεκάθαρα η έρευνα εξαρτάται από τις περιστάσεις στις οποίες εκτελείται, από την ταχύτητα και το budget που μπορώ να δώσω για αυτή την έρευνα. Μην ξεχνάμε ότι οι εμπορικές έρευνες δεν είναι επιστημονικές έρευνες, άρα έχουν μια περισσότερο πρακτική παρά θεωρητική χρειά, ας το πούμε. Άρα εξαρτάται λοιπόν από τις συνθήκες στις οποίες εκτελείται και τις εσωτερικές μιας επιχείρησης και τις εξωτερικές του περιβάλλοντος. Δηλαδή είμαι σίγουρος ότι όλες οι έρευνες που εκτελέστηκαν και παρουσιάστηκαν μία εβδομάδα πριν το lockdown υπήρξαν παντελώς άχρηστες στο επόμενο διάστημα. Γιατί αλλάξανε οι συνθήκες. Τα πάντα. Αλλάξανε τα πάντα. Όμως η έρευνα εξαρτάται και από τα circumstances, δηλαδή της επιχείρησης της ίδιας. Η επιχείρηση λέει χρειάζομαι κάτι μέχρι την Πέμπτη. Αυτό είναι ένας περιορισμός. Δεν είναι κακό πάλι πρέπει να ληφθεί υπόψη το απλώς. Αν το θέλεις μέχρι την Πέμπτη, τότε μιλάμε για μικρότερα δείγματα, μικρότερη ορμοδολογία, άρα πέφτει η ακρίβεια. Το σημαντικό είναι ότι είναι καλύτερο να είσαι με πληροφορία παρά χωρίς πληροφορία. Και επίσης είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις και το ποσοστό της ακρίβειας αυτής της πληροφορίας. Έτσι, αν δηλαδή η πληροφορία θες να σου απαντήσει με ακρίβεια χιλιοστού, θα πρέπει να κάνεις πολύ μεγάλα δείγματα που παίρνουν περισσότερο χρόνο και έχουν μεγαλύτερο κόστος. Και πάλι να θυμάσαι ότι δεν είναι το μόνο input που θα βάλεις στην απόφασή σου. Άρα η ακρίβεια είναι ένα από τους παράγοντες που εγώ στο marketer πρέπει να λάβω υπόψη μου για να μπορέσω να πω αυτή η έρευνα είναι η έρευνα που χρειάζομαι. Τι άλλο πρέπει να λάβω υπόψη ως marketer, ώστε να διασφαλίσω ότι η έρευνα που θα κάνω θα είναι πραγματικά χρήσιμη, θα είναι έγκυρη και θα είναι πραγματικά εργαλείο για να φτιάξω τη στρατηγική μου, να λαντσάρω το προϊόν μου, οτιδήποτε είναι αυτό το οποίο θέλω να κάνω. Κοίταξε να δεις. Καταρχήν, στη σημερινή εποχή, η έρευνα δεν είναι το μόνο input πληροφόρησης που έχει μια εταιρεία. Όταν εγώ ξεκίνησα να δουλεύω πριν από 30 τόσα χρόνια, πραγματικά οι decision makers δεν είχαν καμία πληροφορία, άρα έπρεπε να αναθέσουν σε κάποιο ερευνητή να πάει να μαζέψει πληροφορία και να φέρει να τους τη δείξει. Σήμερα όμως οι εταιρείες έχουν ένα τεράστιο πλούτο πληροφόρησης από εσωτερικά data που μαζεύουν σε πραγματικό χρόνο, τα ERP τους, τα CRM τους κτλ. Από τις πωλήσεις τους, από την Google, από διάφορα πράγματα. Υπάρχουν επίσης third party data τα οποία υπάρχουν εκεί έξω και δημοσιεύονται συνέχεια, έρευνες γενικές ή μετρήσεις ή οτιδήποτε. Όλα αυτά πρέπει να συνυπολογιστούν. Πολλές φορές πρέπει να γίνονται cross-reference τα αποτελέσματα μιας έρευνας με την πραγματικότητα, έτσι ώστε να καλυμπραριστούν πολλά πράγματα. Γιατί οι άνθρωποι μιλάνε σε μια έρευνα που απαντάνε, μιλάνε για την προσωπική τους εντύπωση και πολλές φορές υπάρχει ένα bias στις απαντήσεις τους. Άρα όλα αυτά πρέπει να γίνουν cross-reference, πρέπει να κατανοηθεί το επίπεδο ασφάλειας που σου προσφέρει μια έρευνα, έτσι κι αλλιώς. Και όπως λέω, υπάρχουν και άλλα στοιχεία που έχουν ενδιαφέρον. Όπως λέω καμιά φορά το εξής. Ας πούμε ότι υπάρχει ένα δείγμα με 5 φίλους. Ρωτάς και τους 5. Το έργο που είδατε στον κινηματογράφο είναι καλό, να πάω να το δω. Το ποσοστό συμφωνίας των 5 φίλων σου είναι ενδεικτικό της ακρίβειας του ποια είναι η απάντηση για σένα. Δηλαδή, αν σου πούνε και οι 5 είναι μαγικό το έργο, οι πιθανότητες είναι ότι το έργο είναι καλό και θα σ' αρέσει. Αν σου πούνε και οι 5 είναι μάπα το έργο, οι πιθανότητες είναι ότι το έργο δεν θα σ' αρέσει. Αν οι 3 σου πούνε είναι μαγικό και οι 2 σου πούνε ότι είναι μάπα, πρέπει να πας να το δεις μόνος σου. Δεν υπάρχει απάντηση. Και να αποφασίζεις μόνος σου. Ακριβώς. Ναι. Άρα έχει να κάνει ποια είναι τα ποσοστά τα οποία μου δείχνει εμένα η έρευνα για όχι μόνο την ακρίβεια των απαντήσεων, αλλά και προς τα που κινείται η μπίλια, να το πούμε. Η σαφήνεια της απάντησης εξαρτάται και από το ποσοστό των αποτελεσμάτων, της συμφωνίας των αποτελεσμάτων μεταξύ τους. Έτσι. Πάντως, η ερώτηση πολύ συχνά στο marketing παίρνονται πολλές αποφάσεις με το τι νομίζω εγώ. Δηλαδή, εμένα μου αρέσει η διαφήμιση, δεν μου αρέσει η διαφήμιση. Άρα, πάμε με αυτή τη διαφήμιση που μου αρέσει. Ή εμένα μου αρέσει, εγώ νομίζω αυτό. Θυμάμαι μια φορά που στα πρώτα μου χρόνια στο marketing, που είχαμε πάει να παρουσιάσουμε σε ένα μεγάλο retailer ένα καινούργιο προϊόν που βγάζαμε, απορριπαντικό. Είχαμε τις έρευνες, τα πήγαινα εγώ πρώτη μου παρουσίαση. Είχαμε λοιπόν κάνει όλες τις έρευνες, είχαμε την παρουσίαση να δείξω πόσο το προϊόν καθαρίζει, είναι καταπληκτικό κτλ. Και πόσο οι πελάτες το θέλουν, οι καταναλωτές, θετικά σχόλια, πόσο θα επενδύσουμε, τι θα κάνουμε. Πάω λοιπόν, παρουσιάζω. Οι συνάδελφοι των πωλήσεων ξέρανε βέβαια την απάντηση που θα πάρω, δεν με είχαν προειδοποιήσει, ήταν στα πλαίσια της μοίησης, του ρόλου, της εκπαίδευσης.
Πάω λοιπόν, κάνω εγώ την παρουσίασή μου κτλ. Και μου κάνει ο αγοραστής, μου λέει, άκου να δεις, δώσ' μου το προϊόν. Του δίνει το προϊόν. Θα το δώσω στην αδερφή μου. Εάν της αρέσει, θα το βάλω στα ράφια. Εάν δεν της αρέσει, δεν θα το βάλω. Και Ναι. εκεί πέρα ήταν η στιγμή που λέω τώρα, εμείς για ποιο λόγο έχουμε κάνει όλο αυτό. Ωραία, θα σου απαντήσω επιστημονικά σε αυτή Ναι. την παρατήρηση. Ναι. Εάν η έρευνα λοιπόν έδειχνε που του πήγες ότι στο 90% των χρηστριών το προϊόν άρεσε, οι πιθανότητες να αρέσει τη γυναίκα το 90%. Σωστά. Αν ήταν 50-50, ήταν ζαριά. Αλλά έτσι κι αλλιώς, συμφωνώ μαζί σου στο εξής, ότι η έρευνα προσπαθεί να αντικατοπτρίσει την πραγματική ζωή. Αν είναι σωστά φτιαγμένη, το κάνει όσο το δυνατόν με μεγαλύτερη ακρίβεια. Όμως η απόφαση, ερχόμαστε πίσω σε αυτό που λέγαμε, τελικά εξαρτάται από μια σειρά από άλλους παράγοντες. Εντάξει. Μπορεί να έχει να κάνει και με το σε τι κατάσταση βρισκόταν αυτός με τη γυναίκα του την περίοδο που της πήγε το απορριπαντικό. Η αδελφή του ήταν, αλλά και εκεί μπορεί με να την ήταν. αδελφή του. Το ίδιο, ναι. Το ίδιο, ναι. Ωραία. Άρα έχουμε ένα πλαίσιο και έρχεται λοιπόν η εποχή του AI. Okay. Τεχνητή νοημοσύνη και έρευνα, όπου μπορώ να μπω στο ChatGPT και να το ρωτήσω. Ποια είναι η πιο... οτιδήποτε είναι αυτό που θέλω να ρωτήσω. Τι είναι αυτό που θέλουν οι γυναίκες 25-44, τι είναι το προϊόν, ποιο είναι το μήνυμα το οποίο θα ανταποκριθεί περισσότερο ένα συγκεκριμένο κοινό. Ναι. Σε αυτή την εποχή λοιπόν του AI, ποιος είναι ο ρόλος της έρευνας? Ωραία. Καταρχήν να πούμε ότι η έρευνα έχει αρχίσει και ενσωματώνει το AI σε πάρα πολλούς τομείς της μέσα. Προφανώς και το AI είναι ένα εργαλείο το οποίο δεν μπορεί να αγνοηθεί. Και οι τομείς αυτοί είναι από τη χρήση synthetic data, δηλαδή τη χρήση AI για τη δημιουργία data εκεί όπου είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις μεγάλες ποσότητες data, έτσι, για παράδειγμα ανθρώπους με πολύ σπάνιες ασθένειες. Ή Β, ξεκινάει από εκεί και φτάνει μέχρι να υπάρχουν σήμερα AI moderators που κάνουν ποιοτική έρευνα σε πολύ μεγάλες κλίμακες, conversation, συζήτηση με το AI. Με ανθρώπους? Μιλάνε με ανθρώπους. Όχι. Ελπίζω προς το παρόν με ανθρώπους. Άρα φαντάσου όμως ότι αν θες να κάνεις in-depth interviews και μια εταιρεία μπορεί να διαθέσει 3 στελέχη από τα οποία ο καθένας θα κάνει 5 interviews, επομένως 15 interviews, ένας AI agent μπορεί να κάνει 100 interviews ταυτόχρονα σε 100 διαφορετικές γλώσσες. Άρα υπάρχει ένα scalability τρομερό. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα στο σημείο που ένας AI agent θα κάνει moderation όπως κάνει ένας άνθρωπος, αλλά είμαστε σε πάρα πολύ καλό επίπεδο και θεωρώ μες στα επόμενα 2-3 χρόνια θα υπάρχει οπωσδήποτε. Πάμε τώρα στο ChatGPT. Το ChatGPT είναι ένα εργαλείο που είναι φτιαγμένο με τέτοιο τρόπο για να μας ξεγελάει ως προς τις δυνατότητές του. Αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο στο να μαζεύεις κάποια πληροφορία κτλ. Αλλά είναι τόσο χρήσιμο όσο αυτός που ζητάει την πληροφορία και μετά μπορεί να την κρίνει. Άμα είσαι ένας άσχετος άνθρωπος και ρωτήσεις, λέω για παράδειγμα, πώς θα μπορούσα να τρέξω πιο γρήγορα το γύρο της Μόντσα με ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο, το ChatGPT είναι φτιαγμένο για να σου δώσει μια απάντηση, να φαίνεται και πολύ ωραία η απάντηση και πιθανότατα θα είναι και σωστή για έναν άσχετο άνθρωπο. Αν αυτή την ερώτηση την κάνει ο Χάμιλτον, στο πώς θα μπορούσα να τρέξω τη Μόντσα, ο Χάμιλτον θα του πει, δεδομένου ότι τα ελαστικά μου έχουν αυτή την πίεση, οι αναρτήσεις μου έχουν αυτή, ο κινητήρας μου είναι αυτός, οι ερωτομές μου είναι αυτές, άρα η απάντηση που θα πάρει θα είναι τελείως διαφορετική και θα κρίνει κιόλας και θα πει μπούρδες μου, λέει το ChatGPT. Αν στο τέλος δεν είναι ικανοποιημένος από την απάντηση. Άρα, έκανα όλη αυτή την εισαγωγή για να πω το εξής. Το ChatGPT έχει μέσα κάποια biases που είναι από την αρχή φτιαγμένο για να τα έχει. Είτε γιατί αφορούν την πληροφορία που έχει μέχρι στιγμής, είτε γιατί είναι φτιαγμένο για να μας δίνει απαντήσεις και άρα κάτι πρέπει να σου δώσει. Άρα έχει hallucinations, έχει διάφορα πράγματα μέσα. Επίσης θα πρέπει να σκεφτούμε ότι υπάρχουν πράγματα που μετράει μια έρευνα τα οποία δεν μπορεί να στα δώσει κανένα AI. Για παράδειγμα, οι εμπειρίες. Ρώτα ένα AI, είναι νόστιμη αυτή η τυρόπιτα? Ό,τι και να σου απαντήσει, το μόνο βέβαιο είναι ότι δεν έχει φάει την τυρόπιτα ποτέ. Ούτε ξέρει τι είναι νόστιμος.
ξέρει να βάζει λέξεις τη μία δίπλα στην άλλη. Ήταν ευγενικός ο υπάλληλος που σε εξυπηρέτησε στο κατάστημα. Το AI δεν έχει πάει ποτέ στο κατάστημα. Άρα υπάρχουν πράγματα που αξιολογούν εμπειρίες, που μέχρι το AI να μπορέσει να έχει αυτές τις εμπειρίες ή έστω να προσομοιάσει ρεαλιστικά αυτές τις εμπειρίες, δεν πρόκειται ποτέ να απαντήσει κάτι για το οποίο θα είσαι σίγουρος ότι είναι ακριβές. Μπορεί όμως να έχει τα data από πολλές εμπειρίες, να αντλήσει από αυτά και να σου δώσει το αποτέλεσμα. Σωστό. Αλλά όπως λένε και οι επενδυτικές εταιρείες, Ναι. οι παρελθούσες απαντήσεις δεν εγγυώνται τις επόμενες. Δηλαδή, μπορεί να έχει πάρα πολλά data που να λέει πόσο ευχαριστημένοι ήταν οι άνθρωποι και κάτι να άλλαξε στην εμπειρία από χτες και άρα από αύριο οι εμπειρίες να είναι όλες κακές. Άρα δεν το γνωρίζεις. Θέλω να πω λοιπόν ότι πρέπει να ξέρουμε τι ζητάμε από το ChatGPT. Έτσι. Ναι. Και πώς να κρίνουμε τις απαντήσεις του. Άρα πηγαίνουμε πίσω σε ένα από τα σημεία τα οποία είναι πάρα πολύ κρίσιμα όταν κάνουμε μια έρευνα, που είναι τι να ρωτήσω και σε ποιον. Ακριβώς. Άρα και στο φυσικό κόσμο, στο προ-AI κόσμο, έτσι και στον AI κόσμο, είναι ένα εργαλείο το οποίο καλούμε εγώ να βάλω my critical judgment, για να μπορέσω να ξέρω τι πρέπει να σε ρωτήσω, με ποιο τρόπο πρέπει να σε ρωτήσω και αν η απάντηση που θα μου δώσεις είναι η απάντηση η οποία πραγματικά εμένα θα με βοηθήσει και αν έχει το accuracy που είπαμε, την ακρίβεια, έτσι. Υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα μεθοδολογία που αναπτύσσεται τώρα και την έχω δει και σε χώρες του εξωτερικού, που λέει το εξής. Παίρνω πραγματικές απαντήσεις ανθρώπων, με βάση αυτές φτιάχνω περσόνες, virtual personas, AI personas καταναλωτών ή ερωτωμένων και μετά ρωτάω τις περσόνες να μου απαντήσουν. Εκεί πέρα είναι διαφορετικό. Δεν είναι ChatGPT, είναι ένα ασφαλές περιβάλλον, ελεγχόμενο περιβάλλον, μέσα στο οποίο έχεις φτιάξει περσόνες που βασίζονται σε πραγματικούς ανθρώπους. Αν δηλαδή βάλω ένα AI να διαβάσει, Κατερίνα, το δικό σου προφίλ ιστορικά προς τα πίσω σε όλα τα social media και μετά το φιντάρω με interviews που έχεις δώσει για τον εαυτό σου ή με συζητήσεις που έχεις κάνει για τον εαυτό σου, για το ποια είσαι κτλ. Τότε το AI θα μπορέσει με τον κατάλληλο προφανώς prompting να δημιουργήσει μια περσόνα που θα λέγεται Κατερίνα Νικολάου. Αυτή η περσόνα μετά θα μπορεί να απαντήσει με αρκετή ακρίβεια όπως θα απαντούσε εσύ, υπό την προϋπόθεση ότι υπάρχει αρκετή πληροφορία. Εκεί έχει ενδιαφέρον αυτό. Άρα ουσιαστικά όμως αυτό χρειάζεται. Εξακολουθούμε δηλαδή να θέλουμε τον ερευνητή. Εντάξει, άλλο η έρευνα, άλλο ο ερευνητής. Ακριβώς. Δηλαδή είναι ένα άλλο εργαλείο το οποίο χρησιμοποιούμε με διαφορετικό τρόπο και διαφορετικές δυνατότητες, αλλά αν δεν έχουμε το critical judgment, την κριτική σκέψη να δούμε πώς θα το χρησιμοποιήσουμε, μπορεί να είναι και επικίνδυνο. Μπορεί να είναι παραπλανητικό. Όσο επικίνδυνη μπορεί να είναι μια λάθος έρευνα, για παράδειγμα. Όσο επικίνδυνη μπορεί να είναι μια επιπόλαιη ανάγνωση μιας σωστής έρευνας. Να κρατάς μόνο αυτά που σε συμφέρουν και να πετάς τα υπόλοιπα. Έτσι, τόσο επικίνδυνο. Κοίτα, από τη στιγμή που έχεις ανάγκη από πληροφορία για να πάρεις μια απόφαση, αυτή η πληροφορία οφείλει να είναι όσο το δυνατόν περισσότερο αντικειμενική και πλήρης σε σχέση με την απόφαση που θέλεις να πάρεις. Αλλιώς δεν έχεις λόγο να εισάγεις αυτή την πληροφορία στον decision making process σου, να το πω έτσι. Μπορείς να κάνεις ένα guess και να πάρεις να πεις μάλλον θα αρέσει και πάμε. Από την εμπειρία σου πόσο συχνά συμβαίνει αυτό? Πλέον συμβαίνει τις περισσότερες φορές και ο λόγος είναι ότι θεωρώ ότι όλες οι λειτουργίες του marketing έχουν επιταχυνθεί τρομερά. Οι άνθρωποι δεν έχουν πια, και ταυτόχρονα το marketing budgets έχουν μικρύνει και έχουν να σπάσουν σε πολύ περισσότερα πράγματα από ό,τι στο παρελθόν και άρα βλέπω ότι όλο και περισσότερες εταιρείες καλούνται να πάρουν αποφάσεις χωρίς να έχουν το χρόνο και τα χρήματα που χρειάζονται για να κάνουν έρευνες ή να κάνουν πλήρεις έρευνες. Άρα τι κάνουνε, είτε βρίσκουν έρευνες στο εξωτερικό και λένε ωραία, για όλη την νότιο-ανατολική Ευρώπη κάναμε μια έρευνα σε Ιταλία, Μάλτα, αν θέλεις να βάλεις και Βαλκάνια και Ρουμανία και άρα με βάση αυτή την πληροφορία θα πάρουμε τα actions μας στην Ελλάδα, το οποίο μπορεί να είναι από σωστό μέχρι εντελώς λάθος, ή δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε έρευνα, ή θέλουμε να κάνουμε μια πολύ γρήγορη έρευνα, η οποία να γίνει μέσα σε 3 μέρες, γιατί πρέπει να πάρουμε μια απόφαση, όπου εκεί εμπίπτει στην κατηγορία μάλλον του θέλω να στηρίξω αυτό το οποίο είχα από πριν στο μυαλό μου.
Άρα, ναι, η αλήθεια είναι, και το άκουσα αυτό και σε ένα συνέδριο στη Βαρκελόνη που το έλεγε ένας πελάτης, ότι το 80% του budget που παλιά δινόταν για έρευνα έχει πάει σε άλλα functions πια, είτε συλλογής πληροφορίας, όπως είναι τα analytics και τα εσωτερικά συστήματα μιας εταιρείας, είτε στην αγορά έτοιμων report, είτε σε άλλα functions του marketing. Okay. Άρα, going forward, τι είναι αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνει ένας marketer, δηλαδή με ποιο τρόπο θα πρέπει να χρησιμοποιήσει την έρευνα ένας marketer στην εποχή του AI, πώς εγώ δηλαδή πρέπει να το εντάξω? Ωραία. Είπαμε πριν για το διαχωρισμό ανάμεσα στην έρευνα και στον ερευνητή. Και αυτός ο διαχωρισμός είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί η έρευνα είναι μια μεθοδολογία στα αλήθεια, την οποία πρέπει να ακολουθήσεις για να πάρεις την πληροφορία την οποία θέλεις. Ο ερευνητής όμως είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος βάσει εμπειρίας έχει μάθει να διαβάζει στοιχεία, να ερμηνεύει στοιχεία, να κρίνει στοιχεία και να βγάζει συμπεράσματα. Αυτό σημαίνει ότι το ερευνητής δεν είναι μόνο δουλειά το να είσαι ερευνητής, είναι και ιδιότητα όλων των υπολείπων, ή θα πρέπει να είναι μια ιδιότητα όλων των υπολείπων που δεν είναι ερευνητές και των marketeers. Και θυμάμαι παλιά πραγματικά ότι οι πιο έμπειροι marketeers ξέρουν να διαβάζουν έρευνα. Ενώ σήμερα δεν ξέρουν να διαβάζουν έρευνα. Ξέραν τι είναι σημαντικό στις απαντήσεις, ενώ σήμερα δεν ξέρουν τι είναι σημαντικό. Και αυτό το οποίο οι περισσότεροι σήμερα ονομάζουν insights, θέλουμε insights, στην πραγματικότητα εννοούν θέλουν να μας διαβάσεις τα στοιχεία, γιατί εμείς δεν ξέρουμε να διαβάζουμε. Θέλω να μου δώσεις έτοιμη την τροφή, να μου δώσεις έτοιμα τα action point. Ναι. Πάνω σε αυτά να χτίσω, να προχωρήσω. Μπράβο. Άρα ο ερευνητής θα συνεχίσει να είναι relevant, αυτό που υπόθηκε και πριν. Ο ερευνητής θα συνεχίσει να είναι relevant από οπουδήποτε έρχονται τα στοιχεία. Μπορεί αύριο το ChatGPT να έχει τα τέλεια στοιχεία, γιατί όλη η ανθρωπότητα θα έχει ενσωματώσει την παγκόσμια γνώση μέσα στο ChatGPT και τη γνώμη της, και θα έχουν ενσωματωθεί τα social και οτιδήποτε. Που είναι πιθανό να γίνει. Ο ερευνητής θα είναι χρήσιμος για να κρίνει, για να ρωτάει τις σωστές ερωτήσεις στο ChatGPT, να παίρνει τις απαντήσεις, να τις κρίνει και να βρίσκει την αξία μέσα σε αυτές. Πώς εγώ λοιπόν μπορώ σαν marketer να αξιολογήσω έναν ερευνητή και να πω αυτός είναι ένας καλός ερευνητής και ναι, θέλω να συνεργαστώ μαζί του? Τώρα είμαι σε θέση ερευνητή εγώ, οπότε είναι δύσκολο. Να πω ότι κανονικά θα έπρεπε οι marketeers να εκτιμούν τους ανθρώπους που τους δίνουν μια αντικειμενική πληροφόρηση, η οποία έχει σωστό βάθος σκέψης, ανάλυσης, κρίσης και έχει συμπεριλάβει και τη δική του σκέψη μέσα, έτσι ώστε να τους είναι απολύτως χρήσιμο. Άρα να υπάρχει κατανόηση του ότι ναι, μεν η τιμή, όπως είπαμε πριν, πρέπει να είναι 1,50 με βάση αυτό που λένε οι καταναλωτές, αλλά καταλαβαίνω ότι κάτω από 1,70 δεν βγαίνεις, άρα αυτό είναι κάτι που συμπεριλαμβάνομαι στη σκέψη μου. Δεν συμβαίνει όμως πάντα αυτό. Δεν είναι πάντα οι marketeers, δεν προτιμούν πάντα οι marketeers τους ερευνητές εκείνους που τους λένε τη γνώμη τους. Έχω συναντήσει marketeers οι οποίοι λένε δεν θέλω τη γνώμη σου, θέλω μόνο τα στοιχεία, και μάλιστα με το που τελειώνεις την παρουσίαση των στοιχείων σου λένε ωραία, μπορείτε να βγείτε τώρα από την αίθουσα, οι υπόλοιποι θέλουμε να πάρουμε την απόφαση. Έχω συναντήσει τους marketeers που λένε θέλω να ακούσω αυτά που εγώ θέλω να ακούσω, δεν με νοιάζει ποια είναι η πραγματικότητα, και αν μου κάνεις αυτή τη χάρη θα συνεχίσω να σε χρησιμοποιώ ως συνεργάτη μου. Και πολλοί ερευνητές το κάνουν και από ανάγκη επιβίωσης, θεωρώ. Και έχω συναντήσει και marketeers οι οποίοι λένε δεν τελειώνει η δουλειά μας με το που παρουσιάσαμε τα αποτέλεσμα μιας έρευνας. Αυτά είναι αρχή της σκέψης μας. Θέλω τη γνώση σου, την κρίση σου, το seniority σου, την εμπειρία σου, τη δυνατότητά σου να αναλύεις και να συνθέτεις, γιατί αυτό κάνει ένας marketeer, να είναι μαζί μου σε όλη τη σκέψη. Κάτσε να κάνουμε μαζί ένα marketing plan. Υπάρχουν όλα τα είδη. Let's do it. Άρα καταλαβαίνω ότι ένα πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο πόσο εγώ θα αναδείξω του ερευνητή την αξία έχει ο ίδιος ο marketer και η δική του στάση απέναντι σε αυτή τη σχέση. Γιατί στην πραγματικότητα οι marketers δεν υπάρχουν στο κενό, υπάρχουν μαζί με το οικοσύστημα. Άρα ο marketer δεν μπορεί να λειτουργήσει άμα δεν έχει το research agency, αν δεν έχει το advertising agency, και να χτίσει καλές σχέσεις με τα agencies, ώστε να βγαίνει αυτό το value.
Ναι. Η ερώτηση είναι, εγώ σαν marketer πώς χτίζω καλές σχέσεις με το agency μου, ώστε να μπορέσω να πάρω αυτό το value. Τι χρειάζεται, δηλαδή, ας πούμε για την έρευνα, Ωραία. τι χρειάζεσαι εσύ από τους marketeers, και όταν λέω εσύ εννοώ ο ερευνητής, για να μπορέσω να πω ναι, εδώ έχω δώσει το 100% της δυνατότητάς μου γιατί μου το επέτρεψες. Ναι. Νομίζω χρειάζεται χημεία. Okay. Όλοι οι άνθρωποι και όλοι οι συνεργάτες για να έχουν μια καλή συνεργασία χρειάζονται χημεία. Χρειάζεται συνέχεια στη σκέψη, η οποία βοηθάει στην εμβάθυνση του θέματος και στη γνώση, την καλύτερη γνώση του context μέσα στο οποίο θα χρησιμοποιηθούν οποιαδήποτε αποτελέσματα, και χρειάζεται και συνέπεια στον τρόπο της συνεργασίας. Και εδώ τολμώ να πω ότι ένα από τα μεγαλύτερα θέματα που έχουν, νομίζω, τα τελευταία χρόνια εμποδίζουν αυτές τις καλές συνεργασίες, είναι μια υπερβολική ή, αν όχι υπερβολική, θα έλεγα επιφανειακή χρήση των procurement departments στο πώς θα διαλέξουμε γενικά συνεργάτες. Αυτό ισχύει και για διαφήμιση και για την έρευνα. Το procurement έχει δική του ατζέντα, δικούς του στόχους να πιάσει, και αυτοί οι στόχοι δεν περιλαμβάνουν μέσα, τις περισσότερες των περιπτώσεων, δεν περιλαμβάνουν μέσα το τι θεωρεί ο marketer καλή συνεργασία με κάποιον. Υπάρχουν preferred suppliers, σαφέστατα, και εκεί παίζει ρόλο αυτό, αλλά από εκεί και πέρα το θέμα κόστους, ειδικά στις μεγάλες έρευνες που εκεί έπρεπε να προσέχεις περισσότερο την επένδυσή σου, βαραίνει συνήθως 70 ή 80% σε σχέση με το τεχνικό κομμάτι της έρευνας. Άρα αυτό αναγκάζει και τους μεν και τους δε να ρίξουν νερό στο κρασί τους. Και τους ερευνητές. Γιατί αν ένας ερευνητής είναι πιεσμένος για να πάρει μια δουλειά, την οποία θέλει, με κάποιο πελάτη τον ξέρει και τον εμπιστεύεται, για να πάρει μια δουλειά, να μειώσει το κόστος του τόσο ώστε να μπορέσει να την πάρει, ανάλογα θα βάλει και πιο junior ανθρώπους στη δουλειά. Έτσι, ακόμα και αν δεν θέσει σε κίνδυνο την ποιότητα της ίδιας της έρευνας, στην ανάγνωση θα βάλει λιγότερες ώρες ένα senior άνθρωπος και έτσι περισσότερες ένα junior. Άρα θα κάνω just meet the expectations, δεν θα κάνω exceed τα expectations, δεν θα βάλω αυτό το extra mile που λέμε πάνω στη σχέση και πάνω στο project, εάν και εγώ πιέζομαι οικονομικά να μπορεί... Και αυτό, αλλά και τα expectations θα τα κάνω meet όπως τα θέτω procurement, λοιπόν. Όπου εκεί είναι τελείως τεχνικά περιγραφικά. Ναι, Άρα αυτό είναι ένα challenge, δηλαδή ότι μέσα στη σχέση του marketer με τον ερευνητή μπαίνει ένας τρίτος. Ναι, ξανά, δεν θέλω να πω, καλά κάνανε οι εταιρείες και πιθανότατα γλιτώσανε και εκατομμύρια κάνοντας αυτό το πράγμα με τα procurement departments. Όμως, υπάρχουν εταιρείες, και έχω συνεργαστεί με εταιρείες που έχουν ειδικό procurement για το marketing. Εκεί διαφέρει το θέμα, γιατί το procurement του marketing ουσιαστικά υπηρετεί τις ανάγκες του marketing και άρα κατανοεί τις ανάγκες του marketing όταν κρίνει και θέτει τα κριτήρια για μια δουλειά. Πολύ μεγάλες εταιρείες το έχουν αυτό. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες έχουν procurement για βίδες, διαφήμιση, promotion και έρευνα. Έτσι, και air condition. Άρα αυτό που λέμε είναι ότι και από την πλευρά του marketer, όταν εγώ πρέπει να περάσω από το procurement, θα πρέπει να βάλω όχι μόνο τα τυπικά κριτήρια, θα πρέπει να ασχοληθώ, να εξηγήσω, να γίνει κατανοητό τι είναι αυτό το οποίο, ποιο είναι το expectation βασικά. Δηλαδή να θέτουμε σωστά expectations και όχι τα basic. Πρέπει να ποσοτικοποιήσω κάποια πράγματα τα οποία τα νιώθω, τα αισθάνομαι, τα έχω στην εμπειρία μου, αλλά υφίστανται μόνο σε προσωπικό επίπεδο. Το procurement πρέπει να ξέρει πόσο μετράει η καλή συνεργασία σου, πόσο μετράει η γνώση του συνεργάτη σου πάνω στο αντικείμενο, πόσο μετράει η εμπλοκή των senior ανθρώπων στο αντικείμενο. Άρα κλείνοντας, είπαμε αρκετά, είπαμε για το πόσο σημαντική είναι η έρευνα, είπαμε για το ρόλο του AI που έρχεται να παίξει και ακόμα πολλά πράγματα λέμε για το AI, δεν ξέρουμε πού θα κάτσει μπίλια στην πραγματικότητα, οπότε όλοι λίγο ψαχνόμαστε. Είπαμε για τη σημασία της σχέσης. Έτσι κλείνοντας, ποιο θα ήταν το δικό σου going forward advice για τους marketeers, οι οποίοι κάνουν έρευνες, ποιο είναι το δικό σου tip, ποια είναι η δική σου συμβουλή? Η δική μου συμβουλή είναι
έχω πολλές συμβουλές, αλλά μία νομίζω πολύ σημαντική είναι use it or lose it. Δηλαδή, αν για μεγάλο χρονικό διάστημα οι marketeers αποφασίσουν ότι το AI, οι άλλες πηγές πληροφόρησης, το δικό τους judgment, το procurement τους, όλα αυτά τα οποία είπαμε, μπορεί να αποφασίσει για αυτούς και χωρίς την ύπαρξη μιας έρευνας ή κάποιου ερευνητή, σε ένα βάθος χρόνου όχι πολύ μεγάλου, μιας πενταετίας, είτε δεν θα υπάρχουν πια ερευνητές, γιατί δεν θα μπορούν να ζήσουν, θα πρέπει να κάνουν άλλα πράγματα για να ζήσουν, είτε οι ερευνητές που θα υπάρχουν δεν θα έχουν την εμπειρία για να μπορούν να βοηθήσουν τους marketeers, γιατί η δουλειά θα είναι έτσι κι αλλιώς μικρότερη. Και σκεφτόμουν ότι εμείς είμαστε μια γενιά ερευνητών, εγώ ανήκω σε μια γενιά ερευνητών που έχουν δουλέψει εδώ και 35 χρόνια, γνωρίσανε πάρα πολλές διαφορετικές συνθήκες και εμπλακήκαν σε πάρα πολλά διαφορετικά projects, αλλά σήμερα οι νέοι άνθρωποι που εκπαιδεύονται πρέπει να μπορούν να το δουν αυτό ως καριέρα, γιατί αλλιώς σε 10 χρόνια δεν θα υπάρχουν έμπειροι ερευνητές να βοηθήσουν τους marketeers να πάρουν τις αποφάσεις τους. Άρα, μερικές φορές ο εύκολος δρόμος δεν είναι και ο δρόμος που θα μας οδηγήσει μακροπρόθεσμα στα καλύτερα αποτελέσματα. Ή ο εύκολος ή ο δρόμος του οποίου αγνοούμε το opportunity cost, το ευκαιριακό κόστος. Ίσως τρέχει πάρα πολύ γρήγορα η εποχή και πολλές φορές αυτό το opportunity cost δεν έχουμε χρόνο να το αξιολογήσουμε. Να το αξιολογήσουμε και να το μετρήσουμε. Έτσι. Αλλά αυτό είναι μια συζήτηση για ένα άλλο podcast. Πώς μπορούμε να το μετρήσουμε. Τίτο, thank you very much. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, Κατερίνα.